αν είναι ανοιχτή η κατάσταση με τους πρόσφυγες και αν είναι διαχειρίσιμο το προσφυγικό, ειδικά στον Πειραιά, τον οποίο επισκέφτηκα και γνωρίζω. Λοιπόν, να αρχίσω με τα τελευταία δεδομένα που έχουμε. Σύμφωνα με την ενημέρωση που είχα από το αρμόδιο κυβερνητικό συμβούλιο που έχουμε κάνει, την τελευταία εβδομάδα έχουμε μια μείωση των εισδρών από Τουρκία, εννοώ, από 0 έως 300 άτομα. Την ημέρα. Την ημέρα. Και είναι κυρίως στοιχείο. Βέβαια, δεν μπορούμε ακόμα να πούμε κάτι, διότι μπορεί να οφείλεται σε καιρικές συνθήκες κλπ. Εάν όμως είναι μια τάση η οποία θα συνεχιστεί, τότε αυτό το καταγράφουμε ως θετικό γεγονός. Γιατί έχετε κάποια απάντηση, γιατί ειδικά στοιχείο εγκατέλειψαν την Λέσβο? Όχι. Απλώς οι πληροφορίες που είχαν αυτοί. Ας πούμε, δεν έχουμε καμία έξοδο προς τα Δωδεκάνησα. Αρχίζει και αποδίδει και αυτή η εποπτεία των πλοίων του ΝΑΤΟ, ότι αφορά την πληροφόρηση βέβαια μόνο. Άρα, το ένα δεδομένο είναι αυτό. Εάν είμαστε αυτά τα νούμερα, η κατάσταση θα είναι διαχειρίσιμη. Αν έχουμε αύξηση, θα πιεστεί το πρόβλημα περισσότερο. Πάμε τώρα εδώ, στον Πειραιά. Στο δεύτερο τώρα, με τις. Με τις θέσεις, συνθήκες διαβίωση των ανθρώπων, με την οικονομία. Μέχρι σήμερα, μέχρι χθες, είχαμε 33.000 θέσεις φιλοξενίας με διάφορους τρόπους. Οργανωμένες. Και 5.000 παραδίδονται αύριο και 10.000 παραδίδονται την εβδομάδα. Άρα πάμε σύνολο 53.000 θέσεις και η ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ που έχει ένα πρόγραμμα με ενοικίαση διαμερισμάτων φιλοξενεί 2.400 άτομα, άρα πάμε σε ένα συνολικό ικανότητα διαχείρισης σε οργανωμένες θέσεις πάνω 55.000. Γιατί δεν πάνε όμως εκεί, γιατί δεν τους πάτε εκεί, γιατί Πειραιάς, δεν τους πείθετε? Ο Πειραιάς και οι Ιδωμένοι είναι θέμα ημερών να εκκαινωθούν. Βγάζουν όμως φαλτσέντες εκεί πέρα. Εντάξει, είναι μια δύσκολη κατάσταση, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε Πάσχα με κόσμο του. Και για αυτούς δεν είναι καλό, αλλά και εν πάση περιπτώσει πρέπει να. Θα αξιολογηθείτε και γι' αυτό δηλαδή μέχρι το Πάσχα. Όχι, αυτό είναι αυτοαξιολόγηση. Αυτά τα κάνουμε. Και είχα την ευκαιρία και παλιότερα να το πω αυτό. Ότι το θέμα αυτό εμείς νομίζω με ψυχραιμία το αντιμετωπίσαμε. Είναι ένα παγκόσμιο θετικό παράδειγμα μιας κοινωνίας τραυματισμένη όλα αυτά τα χρόνια με τη λιτότητα, που καταφέρνει με δυσκολίες βεβαίως να αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα. Και θέλω να πω ότι αναγνωρίζεται σιγά σιγά αυτό και από Ευρωπαίους και από τον κόσμο, και είναι και ένα στοιχείο το οποίο θα το κρατήσουμε. Πάντως, εντάξει, δεν είναι η καλύτερη εικόνα που μπορεί να παρουσιάσει η χώρα σε αυτό. Και ως προς την φιλοξενία και ως προς τις ανθρώπινες. Ναι. Αλλά θέλω να σας ρωτήσω ειδικά για τα παιδιά. Υπάρχουν χιλιάδες ασυνόδευτα παιδιά, τα οποία εδώ η πολιτεία πρέπει κάτι να κάνει. Σήμερα λοιπόν, ναι, ασχοληθήκαμε. Τώρα, εξασφαλίζοντας τα στοιχειώδη, διότι αυτά που λέμε είναι να μπουν κάπου οργανωμένα για να ζήσουν αυτοί οι άνθρωποι και να μπορέσουμε και να γίνουν οι προεργασίες για την μετεκατάσταση. Εκεί λοιπόν ξεχωρίζουν τώρα κάποιες περιπτώσεις. Η μία περίπτωση, όπως λέτε, είναι τα παιδιά, άλλη περίπτωση είναι γυναίκες με ειδικά προβλήματα κλπ. Με τα παιδιά το συζητήσαμε σήμερα. Όταν λέμε τώρα παιδιά, εννοούμε κυρίως έφηβους. Ναι. Έφηβους. Δηλαδή, ασυνόδευτα, 12, παιδιά, 15. Είναι ασυνόδευτα. Είναι τρεις κατηγορίες. Είναι παιδιά τα οποία οι γονείς τους είναι στην Ευρώπη και νομίζουμε ότι αυτά πρέπει να έχουν μια προτεραιότητα στη μετεκατάσταση στα πλαίσια της επανένωσης οικογενειών. Είναι παιδιά που οι γονείς τους έχουν μείνει πίσω είτε στη Συρία είτε στη στρατόπεδα, όπως είναι στην Ιορδανία και αλλού, και στάθηκαν για να γλιτώσουν, εν πάση περιπτώσει, αυτά. Και εδώ τώρα κάνουμε ένα ειδικό πρόγραμμα για αυτά τα παιδιά, διότι δεν αρκεί να κάτσουν κάπου. Όσο και όσο διάστημα θα είναι εδώ, πρέπει να υπάρξει μια ειδική φροντίδα και για την εκπαίδευσή τους και για την προετοιμασία τους. Και να μην πέσουν θύματα εκμετάλλευσης. Ξέρετε, εκεί αρχίζουν τα δύσκολα τώρα, διότι αυτοί οι έφηβοι ήρθαν εδώ για να πάνε κάπου αλλού. Άρα έχουν μια τάση. Ναι, όσο καιρό είναι τουλάχιστον εδώ πέρα, πρέπει να τους προστατεύσουμε, ναι, ειδικά τα παιδιά. Είπατε προηγουμένως μέχρι να γίνει η επανεγκατάσταση. Με βάση τη συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι μετανάστες και κάποιοι πρόσφυγες που μπήκαν μετά την 22η, νομίζω, Μαρτίου, θα επαναπροωθηθούν στην Τουρκία. Ωστόσο, η Τουρκία δεν είναι ασφαλής χώρα. Βεβαίως. Ούτε χαρακτηρίζεται ασφαλής χώρα. Ούτε οι Γάλλοι και οι Γερμανοί λένε ότι είναι ασφαλής χώρα. Με ποιον τρόπο, αφού υπάρχουν νομικά ερίσματα και για τους ίδιους να μείνουν εδώ, με ποιον τρόπο θα τους υποχρεώσουμε εμείς να γυρίσουν πίσω? Μόνο με την πειθό, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Η συμφωνία η οποία έχει υπογραφεί, η οποία έχει προκύψει από όλες αυτές τις διαδικασίες, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, ήταν το καλύτερο που μπορούσαμε να πετύχουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι η συμφωνία αυτή δεν έχει προβλήματα, δεν έχει κρίση ζώνες. Γι' αυτό και λέμε ότι η συμφωνία θα δοκιμαστεί στην πράξη.
εμείς δεν θα ησυχάσουμε μέχρι σότου δούμε ότι στην πράξη λειτουργεί η συμφωνία, ανοίγουν τα σύνορα και η Ευρώπη λειτουργεί με μια κοινή πολιτική. Τώρα, αυτό που λέτε με την Τουρκία είναι περίπλοκο. Η ίδια η Τουρκία έχει ένα ειδικό καθεστώς, όπως το ονομάζει. Για κάποιες κατηγορίες προσφύγων, αυτό το ειδικό καθεστώς υπόκειται στην διεθνή νομιμότητα. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι είναι με εξαιρέσεις. Δηλαδή οι Αφγανοί δεν υπάγονται σε αυτό το ειδικό καθεστώς. Οι Ιρακινοί ενδεχομένως δεν υπάγονται σε αυτό το καθεστώς. Άρα έχετε δίκιο να επισημαίνετε το πρόβλημα. Γι' αυτό η απάντηση εδώ είναι, πρώτον, εξατομικευμένη εξέταση του ασύλου. Εδώ διαφέρει το άτομο. Είναι. Δεύτερον, να έρθουν γρήγορα τα στελέχη που υποσχέθηκε να στείλει η Ευρώπη για να συνδράμουν στην εξέταση των αιτήσεων ασύλου. Πρέπει να σου πω ότι πριν από λίγες μέρες από τα 1.400 άτομα που υπήρχαν στην Λέσβο, τα 1.000 έκαναν αίτηση ασύλου, που σημαίνει 1.000 άνθρωποι πρέπει να εξεταστούν, πρέπει να κριθούν. Έκαναν αίτηση ασύλου στην Ελλάδα. Ναι, ναι. Θα μείνουν εδώ σε μεγάλο ποσοστό. Πρέπει να εξεταστούν, πρέπει να πιστοποιηθεί η περίπτωση του κάθε ενός και να αξιολογηθεί τι θα γίνει περαιτέρω. Λέω για τους λοιπούς που δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, θέλουν να πάνε στη Γερμανία και τύποι θα πρέπει να επαναπροωθηθούν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, όπως λέτε, αυτό είναι μεγάλο θέμα, γιατί και με βάση το νομοσχέδιο που καταθέσατε στη Βουλή. Εμέσως αναφέρεται η Τουρκία, δεν αναφέρεται ως ασφαλή τρίτη χώρα. Και αυτό είναι... Βεβαίως. Το νομοσχέδιο έχει άλλο στόχο. Εισάγει ίσα-ίσα μέτρα προστασίας και ενίσχυσης των υποχρεώσεων εν του διεθνούς δικαίου. Είναι μια παλιά οδηγία που ενσωματώνουμε. Αν μπορώ να πω κάτι έτσι συνολικότερο, το πρόβλημα με το προσφυγικό είναι ένα πρόβλημα πάρα πολύ παραγωγικό. Και αυτό μας δημιουργεί και μια βεβαιότητα σε όλους. Και στο λαό και στην κυβέρνηση κλπ. Δηλαδή, το τι θα συμβεί εξαρτάται. Τι θα κάνουν οι Ευρωπαίοι, τι θα κάνει η Τουρκία. Πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση στην ίδια τη Συρία και στην ευρύτερη περιοχή. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν στην Ιορδανία και στην Λιβύη μερικά εκατομμύρια Σύριοι πρόσφυγες από παλιά κλπ. Και εάν δεν βρεθεί λύση, ισχύει αυτό το οποίο έχουμε επισημάνει έγκαιρα, ότι κοιτάξτε να δείτε, εάν η Ελλάδα αποδειχθεί ότι δεν είναι χώρα διέλευσης πια, εμείς βέβαια θα έχουμε ένα πρόβλημα να διαχειριστούμε, αλλά ο κόσμος αυτός που πεινάει ή φοβάται τον πόλεμο θα βρει άλλες διόδους και ήδη έχουμε αυξημένες ροές από Λιβύη προς Ιταλία και ούτω καθεξής. Άρα μιλάμε για ένα πρόβλημα μεγάλο, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί αν όλοι οι λαοί και όλες οι χώρες δεν λάβουν ένα μέρισμα ευθύνης. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για πολλή ώρα γι' αυτό, αλλά επειδή υπάρχουν και άλλα θέματα, αν όχι εξίσου σημαντικά, πολύ σημαντικά, εσείς εντωμεταξύ, καθώς μπαίνουμε στο κυρίως μενού που είναι η οικονομία, η αξιολόγηση, οι φόροι, το ασφαλιστικό και η ανάπτυξη, ελπίζω, και η θέση της εργασίας, μπορείτε να επικοινωνείτε με την εκπομπή, να θέτετε τα ερωτήματά σας, τα μεταφέρουμε στον κύριο Δραγασάκη ως εξής: f.economy@r.gr. Αυτό είναι ένα mail, ένα ηλεκτρονικό γράμμα. Και αν θέλετε να στείλετε ένα γράμμα πιο μικρό, με ένα ελάχιστο κόστος με το τηλέφωνό σας, με ένα SMS, f.economy, και ενώ γράφετε το μήνυμά σας και το στέλνετε στο 54160. Κύριε Αντιπρόεδρε, αξιολόγηση. Ξεκινήσαμε με πολλές αντιπαραθέσεις, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μια συμφωνία για 1 συν 1 συν 1%. 1% φόροι, 1% από το ασφαλιστικό και 1% έμεση φόροι και κάποια άλλα μέτρα. Δηλαδή μιλάμε για 5,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Ο Πρωθυπουργός όμως προχθές στη Βουλή, εν τη ρήμη του λόγου, ήθελε κάτι να μας προειδεάσει για κάτι, είπε για 5-6 δισεκατομμύρια μέτρα. Τελικά πόσα είναι τα μέτρα που θα λάβετε? Καταρχήν, τι είναι αυτό που εκκρεμεί? Μάλλον, να αρχίσω αντάποδα. Γιατί καθυστέρησε, διότι καθυστέρησε η αξιολόγηση. Από το 2014 είναι. Καλά. Αλλά εν πάση περιπτώσει, η δική σας από το 2014. Η πέμπτη αξιολόγηση, ναι, από το καλοκαίρι του 2014 στην ουσία ήταν στάσιμο. Τώρα, σε εμάς η καθυστέρηση οφείλεται σε δύο λόγους. Πρώτον, ήταν και δική μας επιλογή όλα αυτά τα μέτρα, ας πούμε τα δημοσιονομικά, να πάρθουν τώρα. Να μην τα αφήσουμε δηλαδή να σέρνονται στην τετραετία. Αυτό που λέμε ένα εμπροσθοβαρές, ναι. Ο δεύτερος λόγος είναι όμως ότι οι θεσμοί μεταξύ τους δεν είχαν πάντα την ίδια άποψη. Και αυτό υπήρξε παράγοντας επιβράδυσης. Δηλαδή αυτά που είπατε εκεί, οι δανειστές ζητούν, είναι εν μέρη ακριβές, κάποιοι από τους δανειστές ζητούν. Κάποιοι τώρα άλλοι... τα έχουν βρει οι δανειστές. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Άρα θέλω να πω, από πολιτική άποψη, στην ουσία η διαπραγμάτευση έχει ολοκληρωθεί σχεδόν
το Φεβρουάριο. Από εκεί πέρα οι καθυστερήσεις οφείλονται σε άλλους ευρύτερους παράγοντες. Τώρα, τι μας έχει μείνει λοιπόν. Α, και έχει τη σημασία του αυτό, διότι αν κλείσουμε την αξιολόγηση όπως προβλέπουμε και θέλουμε εντός του Απριλίου, σημαίνει έχουμε τελειώσει με το δημοσιονομικό μέρος του μνημονίου. Δηλαδή είναι. Όλα τα μέτρα έχουν πάρθει. Μετά θα πάτε σε μεταρρυθμίσεις, δηλαδή. Εντάξει, εξίσου δύσκολο μετά, θέμα. Εντάξει, αλλά είναι άλλης φύσης, διότι είναι και μεταρρυθμίσεις. Πάτε τώρα, κύριε Δραγασάκη, και παίρνετε πολλά μέτρα. Έως 6 δισεκατομμύρια. Όχι, θα σας το εξηγήσω αυτό, αν μου επιτρέπετε. Αυτό λοιπόν που έχει μείνει τώρα είναι η υποχρέωσή μας, με βάση συμφωνία, ναι, να νομοθετήσουμε φέτος μέτρα με τα οποία υλοποιούμε να τα επόμενα δύο χρόνια θα εξασφαλίσουμε ότι το 2018 το πρωτογενές πλεόνασμα θα είναι 3,5%. Αυτό είναι τώρα το πακέτο που συζητάμε. Αυτό είναι καθορισμένο. 3,5% είναι πλεόνασμα 6 δις. Ναι. Όσοι... έχουμε ήδη το ένα... είμαστε ήδη σε πλεόνασμα. Άρα στην ουσία 0,2 μιλάμε, νομίζω. Άρα μιλάμε για 3% του ΕΠ είναι αυτό το ποσό ή 5,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι συγκεκριμένο το νούμερο. Τώρα, αν ο Πρωθυπουργός ή εγώ κάποια στιγμή πούμε από τόσο ως τόσο, η ουσία είναι αυτή. Τώρα, σε αυτό υπάρχει μία σύγκληση απόψεων ανάμεσα σε εμάς, τους Ευρωπαίους από ό,τι βλέπουμε κλπ. Πρέπει να σας μιλήσω ανοιχτά. Κάποια στιγμή, αν είδατε κι εσείς, υπήρξε ένα άρθρο του κ. Τόμψεν σε ένα blog του προσωπικού, όπου είπε κάποια άλλα πράγματα. Δεν θα τα αξιολογήσω τώρα, ούτε θα θέσω το ερώτημα πώς γίνεται 6 χρόνια λιτότητα προγράμματα του IMF, ξαφνικά τώρα να διαπιστώνεται αυτά. Όμως έχει τη λογική του. Η λογική του είναι ότι η Ελλάδα έχει ανάγκη από μείωση του χρέους. Αν δεν έχει μείωση του χρέους, τότε πρέπει να πάρει περισσότερα μέτρα. Ενώ λέει το κάνουν υποτίθεται για να μας βοηθήσουν, ο τρόπος που τίθεται το θέμα είναι επειδή δεν είμαστε εμείς που μπορούμε να πάρουμε όλες τις αποφάσεις, αφήνει μία αιχμή ότι ίσως χρειαστούν και άλλα μέτρα. Η δική μας θέση είναι απόλυτη. Όριό μας στην συμφωνία που υπογράψαμε πέρυσι. Αυτή τη συμφωνία τηρούμε. Αυτή τη συμφωνία είπαμε σε εκλογές ότι θα τηρήσουμε. Και το δεύτερο όριό μας, δεν θα κάνουμε τίποτα που να καταστρέφει τη δυνατότητα ανάκαμψης που έχει η οικονομία για το δεύτερο εξάμηνο. Τα 5,5, τα 5,4 δις δεν είναι λίγα, κύριε Δραγασάκη. Δεν είναι και λίγα. Και επιπλέον, πέστε μου, μία άλλη χώρα στον κόσμο που μαζεύει φόρους από τους πολίτες για να πληρώσει κεφάλαιο χρέους. Άλλο να το εξυπηρετούμε ένα χρέος. Άλλο να δίνουμε τους τόκους και άλλο να πάμε στο χρεολύσιο. Το χρέος, υποτίθεται, ξέρετε πολύ καλά κι εσείς, όπως και πολλοί άλλοι, ότι το χρέος καλύπτεται από το ΑΕΠ, από την ανάπτυξη, από τη μεγέθυνση. Φανταστείτε, κύριε Μέγα, να είχαμε το παλιό μνημόνιο. Το οποίο ήθελε νωρίτερα. Ήθελε 4,5% ναι, και όλα αυτά. Ξεκινούσε το 2016, νομίζω, με 3,5%. Δύο χρόνια νωρίτερα. Φανταστείτε να έπρεπε να. Ναι, αλλά πάλι... και πάλι έχει την ίδια κουλτούρα. Αυτό σας λέω. Το 3,5 είναι αγκάθι. Το 3,5 είναι αγκάθι. Γιατί είναι αγκάθι? Διότι δεν ξέρουμε το ρυθμό ανάπτυξης και το μέγεθος της μείωσης του χρέους. Υπάρχει, συγγνώμη που σας διακόπτω, η μελέτη του Δέλτα Νιτάφ που λέει ότι για τα επόμενα 30 χρόνια η ανάπτυξη θα είναι περίπου 0,7% το χρόνο και ο πληθυσμός της Ελλάδος θα μειωθεί κατά 2,5 εκατομμύρια. Αυτά είναι σενάρια. Μπορεί κανείς να το θέσουμε αλλιώς το θέμα, ότι εμείς πρέπει να επιδιώξουμε ως χώρα να εφαρμόσουμε μια στρατηγική η οποία να οδηγεί σε υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης, όχι για να εξοφλούμε το χρέος, το οποίο ούτως ή άλλως πρέπει να μειωθεί, αλλά για να μειώσουμε γρήγορα την ανεργία. Άρα, συνοψίζουμε. Η εκκρεμότητα που έχουμε είναι αυτό το 3% που αφορά το 2018, αλλά πρέπει τα μέτρα να το νομοθετήσουμε τώρα. Σημαίνει πως ό,τι νομοθετήσουμε τώρα θα υλοποιηθεί? Για να μην παρεξηγηθώ, ό,τι νομοθετήσουμε θα είναι υποχρέωσή μας. Υπάρχουν όμως δύο εφεδρίες, ας τις πω έτσι, με τις οποίες μπορούμε να ελπίσουμε ότι κάποια από τα μέτρα αυτά ίσως δεν χρειαστεί να τα εφαρμόσουμε στην πράξη. Η μία εφεδρία είναι ότι τα έσοδα, και τώρα που είμαστε σε δύσκολη κατάσταση, ενώ τα έσοδα από ΦΠΑ, παρόλο που ακόμα υπάρχουν πολλά μέτρα να πάρουμε, και με την επέκταση του ηλεκτρονικού χρήματος εμφανίζουν μια τάση βελτίωσης. Αν καταφέρουμε, θέλω να πω, να βελτιώσουμε την εισπραξιμότητα του ΦΠΑ, τότε μπορεί, με βάση τη ρήτρα που έχουμε και στο μνημόνιο, μπορούμε αυτά τα χρήματα να τα χρησιμοποιήσουμε είτε για να μειώσουμε παλιές φορολογίες, είτε για να αποφύγουμε νέα μέτρα να εφαρμοστούν. Δεν σας φοβίζει το γεγονός, κύριε Δραγασάκη, ότι με αυτά τα μέτρα, αντί να έχουμε ανάπτυξη, να έχουμε ύφεση για όλο το 2016 και ενδεχομένως το 2017? Η δεύτερη φεδρία, το πρώτο να το εξηγήσω γιατί είναι σημαντικό, διότι εμείς η διαπραγμάτευση πέρυσι πραγματικά
κάναμε ό,τι μπορούσαμε να τους πείσουμε στην εξής θέση. Και μάλιστα και προσωπικά είχα την εμπειρία, διότι ήμουν σε μια φάση αυτή τη συζήτηση με όλους τους ηγέτες, μάλιστα την κυρία Λαγκάρντ, τον κύριο Γιούνκερ κλπ. Τους είπαμε: το πρόβλημα με την Ελλάδα δεν είναι υψηλή συνελευθερία στη φοιτητριά, αλλά είναι η χαμηλή εισπραξιμότητα στη φοιτητριά. Δώστε μας 12 μήνες, να δοκιμάσουμε κι εμείς, να κάνουμε μια προσπάθεια. Αν βελτιώσουμε την εισπραξιμότητα, έχει καλώς. Εάν δεν τη βελτιώσουμε, τότε να δεσμευτούμε να αυξήσουμε τις συνελευθερίες. Δυστυχώς δεν τους πείσαμε, αλλά αυτό που έμεινε, μια φράση εκεί στο συμφωνία, ότι εάν βελτιώσουμε την εισπραξιμότητα της ΦΠΑ, τότε μπορούμε αυτό το ποσό να το χρησιμοποιήσουμε κατά βούληση. Και έρχομαι τώρα στο δικό σας ερώτημα. Ναι, πες. Διότι η δεύτερη εφεδρεία που θα έλεγα είναι η αν έχουμε αύξηση σημαντική της οικονομίας, μάλλον ό,τι αύξηση και να έχουμε, αν έχουμε αύξηση πάντως, τότε όπως θέλετε έχεις μια αυτόματη αύξηση των εσόδων χωρίς νέα φορολογικά μέτρα. Σωστό είναι αυτό, αλλά εγώ θα επιμείνω ότι αυτά τα μέτρα, κύριε Δραγασάκη, μπορεί να καθίσουν, να γονατίσουν την οικονομία. Και το δεύτερο, ένα προθύστερο σχήμα που έχετε εσείς στην κυβέρνηση και βεβαίως και οι δανειστές. Λέτε, πάρτε τώρα μέτρα για πλεόνασμα 3,5% το 2018, αλλά εντωμεταξύ εμείς το 2016 ή το 2017 θα συμφωνήσουμε για το χρέος και μπορεί να μην χρειάζεται αυτό το πλεόνασμα. Αυτό δεν έχει καμία λογική. Ας δούμε τι ποσοστό πρέπει να βγάζουμε κάθε χρόνο, τι πρέπει να πληρώνουμε στην αλλοδαπή, γιατί αυτά είναι χρήματα που φεύγουν από την ελληνική οικονομία και πάνε στο εξωτερικό. Και πάνε για να λύσουν κεφάλαιο, για να αντιμετωπίσουν χρέος, όχι τόκους. Δεν είναι το μόνο παράλογο που συμβαίνει, κύριε Μέρα. Είμαστε σε μια συμφωνία που υπήρξε προϊόν γνωστών διαδικασιών. Εγώ ανοίγω μια παρένθεση για να πω εδώ, για λόγους ιστορίας ίσως, ότι εγώ επιμένω ότι η πρόταση με την οποία πήγαμε ως κυβέρνηση πέρυσι τον Φεβρουάριο, που τους είπαμε να βρούμε μια συμφωνία αμοιβαία αποφελή, που σημαίνει ούτε εμείς θα υλοποιούσαμε πλήρως το πρόγραμμά μας, αλλά ούτε και θα μας επιβάλλανε αυτοί με το ζόρι να υλοποιήσουμε αυτό που δεν μπόρεσε να υλοποιήσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Αυτό προτείναμε ήταν όντως αμοιβαία αποφελή και για μας. Και για τους Ευρωπαίους. Και το βλέπουμε τώρα με την άνοδο της ακροδεξιάς στη Γερμανία και αλλού. Και με το προσφυγικό. Μετανιώσατε που δεν κλείσατε τη συμφωνία πέρυσι? Μα δεν μπορούσα, δεν μας επιτρέπανε. Διότι μας έλεγαν πρώτα θα ολοκληρώσετε την πέμπτη αξιολόγηση που δεν ολοκλήρωσε η προηγούμενη κυβέρνηση και μετά θα συζητήσουμε τι θα γίνει για το μέλλον. Καβδιανά δίκρατα δηλαδή. Κλείνω την παρένθεση. Είμαι βέβαιος αυτή τη στιγμή ότι και οι φίλοι μας οι Γερμανοί δεν νιώθουν πολύ υπερήφανοι για αυτά που έγιναν πέρυσι. Και χαίρομαι που βλέπω τώρα δηλώσεις να λένε. Μην επιστρέψουμε σε Brexit και ναι, σε αυτά. Όμως ο στόχος επιτεύχθηκε. Εμείς γίναμε πιο φτωχοί. Εμείς υποχρεωθήκαμε να εφαρμόσουμε μια πολιτική η οποία, ας πούμε, ενώ μπορούσαμε από πέρυσι να μπούμε σε μια αναπτυξιακή τροχιά, είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε μια αναδίπλωση, ας το πω έτσι, αλλά οι στόχοι παραμένουν. Έρχομαι όμως στο ερώτημά σας. Οπωσδήποτε τα μέτρα αυτά, κάθε μέτρο που παίρνει χρήματα από την πραγματική οικονομία, είτε με περικοπές, είτε με φόρους, είτε με περικοπές, έχει πτώσει. Εδώ τώρα η απάντηση είναι εξής. Με την πρώτη αξιολόγηση ζητούμε να πάρουμε 7 δισεκατομμύρια πέρα από την δόση, δηλαδή για την εξόφληση παλιών δανείων, για να μπορέσει το δημόσιο να εξοφλήσει τις υποχρεώσεις του. Εκλήξεις πρόσθετων χρέη. Αν το πετύχουμε αυτό, και πιστεύω θα το πετύχουμε, που σημαίνει ότι αυτά τα χρήματα που θα πέσουν στην οικονομία θα είναι πολύ λιγότερα από τα χρήματα που θα αντιληθούν από την οικονομία. Άρα είναι ρεαλιστικός ο στόχος για να έχουμε ανάκαμψη στο δεύτερο εξάμεινο, που ίσως να είναι και ισχυρή. Δεύτερο, μόλις κλείσει η πρώτη αξιολόγηση, η αξιολόγηση αυτή, μερικά πράγματα θα συμβούν ούτως ή άλλως. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα αποκαταστήσει τη δυνατότητα να δανειζόμαστε από αυτήν με μηδενικό σχεδόν επιτόκιο. Ήδη μάλιστα σήμερα πήρε κάποια μέτρα που είναι σχετικά ευνοϊκά. Δεύτερον, θα μας εντάξουν, πιστεύουμε και το απαιτούμε από τώρα, σε αυτό το πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης, από το οποίο δεν θα μπορούμε να πάρουμε στην αρχή πολλά χρήματα, αλλά θα είναι ένα σήμα ότι επιστρέφουμε σε μια, ας την πούμε, κανονικότητα. Τρίτον, θα έρθουν μέχρι εξάλληψη τα capital controls και κάποιες από τις καταθέσεις, δεν λέω όλες, θα αρχίσουν να επιστρέφουν στο τραπεζικό σύστημα. Θα επανέλθουμε σε αυτό, κύριε. Μία κουβέντα μόνο και μετά το. Αυτά είναι πράγματα που θα γίνουν αυτόματα. Από την άλλη μεριά, εμείς τώρα δεν το διαφημίζουμε, ας το πω έτσι πολύ, διότι είναι να κλείσει η αξιολόγηση. Προετοιμάζουμε μια, ας το πω, ένα πολλοστάσιο αναπτυξιακών μέτρων και χρηματοδοτικών εργαλείων, τα οποία από το Μάιο, τον Ιούνιο, θα αρχίσουν να μπαίνουν σε εφαρμογή.
Άρα θα είναι ένα γύρισμα σελίδα, να το πω έτσι. Τα προβλήματα πάλι θα τα έχουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει θα μπούμε σε μια φάση να κοιτάμε πώς θα αναπτύξουμε την οικονομία, πώς θα μειώσουμε την ενεργία, πώς θα ενεργοποιήσουμε τον Α κλάδο ή τον Β. Θα έρθουμε σε αυτά ακολούθως. Θέλω όμως να σας ρωτήσω, κύριε Δραγασάκη, να σας πω και τον αντίλογο. Ο Πρωθυπουργός είπε προχθές στη Βουλή ότι 8 στους 10 φορολογούμενους ελεύθεροι επαγγελματίες, αγρότες, δεν επιβαρύνονται. 9 στους 10 μάλιστα αγρότες, είπε, δεν επιβαρύνονται. Άρα, οι 8 στους 10 που επιβαρύνονται είναι περίπου το 20% του ελληνικού λαού. Αυτό το 20% του ελληνικού λαού θα κληθεί να πληρώσει 5,5 δισεκατομμύρια. Okay. Είναι μεγάλος ο λογαριασμός για αυτό που ανέφερα προηγουμένως και στον πίνακα, για την θεωρούμενη ως μεσαία τάξη. Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι εδώ που έχουμε φτάσει τώρα πια, τα όρια φορολόγηση είναι περιορισμένα. Ξύνουμε δηλαδή ξυμένο πάτο, να το πω έτσι. Μας έχετε ξεφλουδίσει. Όχι μόνο εσείς, ως συνέχεια. Ναι, κάνουμε πράγματα τα οποία δεν θα θέλαμε να τα κάνουμε. Πώς θα λέω, αυτό είναι γεγονός. Το μεγάλο πρόβλημα δηλαδή που έχουμε, να το πω ανάποδα. Εάν αυτή η συμφωνία και αυτό που κάνουμε, το μνημόνιο που εφαρμόζουμε τώρα, ήταν το πρώτο μνημόνιο μετά την κρίση, θα ήταν μια ήπια προσαρμογή. Το ότι είναι όμως το τρίτο μνημόνιο, το ότι έρχομαστε να εφαρμόσουμε αυτά τα μέτρα μετά από 6 χρόνια λιτότητας, το μόνο παράδειγμα που χρησιμοποιώ και προς τους Ευρωπαίους είναι ότι είναι σαν να βάζουμε σταγόνα σε ένα ξεχυλισμένο ποτήρι. Άρα, σου λέει όλες καλά, με μία σταγόνα. Ναι, μία σταγόνα μπορεί. Άρα, είμαστε σε οριακή κατάσταση ως κοινωνία, κατανοούμε το πρόβλημα και προσπαθούμε ακριβώς το πρόβλημα αυτό να το κάνουμε όσο γίνεται ηπιότερο και όσο γίνεται πιο σύντομο ως μία παρένθεση. Τώρα, αν θέλετε να αναλύσουμε λίγο τα μέτρα, διότι υπάρχει και μία υπερβολή σε κάποια πράγματα. Και ας ξεκινήσουμε με το ασφαλιστικό. Τα 384 ευρώ θα είναι η Εθνική Σύνταξη. Βεβαίως. Καταρχήν, δεν τίθεται θέμα, όπως έχουμε ξαναπεί, περικοπής των κύριων συντάξεων. Είδα εκεί που είχατε, ναι. Των παλαιών. Εδώ λοιπόν πάμε να πάρουμε. Μέχρι τα 1.300-1.400 ευρώ. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Αυτό αναφέρθηκε κάποια στιγμή, νομίζω, αλλά δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες, γιατί είναι υποδιαπραγμάτευση. Όχι, πέστε μας, γιατί εσείς είστε ο συνδιαμορφωτής της ελληνικής θέσης. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι δεν συζητούμε περικοπή των κυρίων συντάξεων και γι' αυτό. Των καταβαλωμένων. Και γι' αυτό επιδιώξαμε ακριβώς να υπάρξει μια συμφωνία ως μεταβατικό μέτρο να αυξήσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές. Αυτό δεν γίνεται για τις επικουρικές, κύριε Δραγασάκη. Συνολικότερα, για να βγει το πακέτο. Ναι. Για να βγει το πακέτο. Εκεί λοιπόν πρέπει να σας πω βεβαίως ότι όπως και η ελληνική εργοδοσία το ανέχθηκε το μέτρο, είπε ότι εντάξει, δεν θα το ήθελα, αλλά αν είναι με αυτό να κλείσουμε την αξιολόγηση, το δεχόμαστε. Και αυτό ήταν θετικό για μας. Κάποια τέτοια στάση έχουν και ορισμένοι από τους δανειστές. Κάποιοι άλλοι επιμένουν και θα επιμένουν μέχρι τελευταία στιγμή να μην υπάρξει. Πιθανότητα εννοείται το ΔΕΛΤΑ ΝΤΑΦ, αλλά δεν θέλω να το, ναι, το επιβεβαιώσω. Καταλαβαίνω. Λοιπόν, άρα τα 384 ισχύουν. Οι κύριες σημερινά καταβαλώμενα των κύριων συντάξεων. Όλα αυτά που έχει πει ο κύριος Κατρούγκαλης. Όλα που έχει πει ο κύριος Κατρούγκαλης. Για αιτήσεις που έγιναν φέτος για κύρια σύνταξη δεν έχουν βγει ακόμη. Δηλαδή η ισχύ του νόμου θα είναι από την μέρα ψήφισης και δημοσίευσης. Ως συνήθως έτσι. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα. Έχει μια προηγούμενη ημερομηνία το σχέδιο. Λέω να κρατήσουμε μια επιφύλαξη για τις λεπτομέρειες. Ναι. Δεν θα ήθελα να σου πω κάτι που ας πούμε να μην είμαι απόλυτα βέβαιος. Σας λέω όμως την ουσία. Όχι, γιατί απασχολεί πάρα πολύ τους ανθρώπους. Επομένως. Γιατί άμα είναι να τους προγγίξουμε τώρα να φύγουν, γιατί θα έρθουν οι περικοπές, κάνουμε διπλή ζημιά και στους ιδίους και στους ασφαλιστές. Εγώ θέλω να σου πω το ασφαλιστικό, όπως το ξέρετε, ειδικά στην Ελλάδα, ένα από τα προβλήματά του είναι ότι έχει πάρα πολλά καθεστώτα. Ναι. Εκατοντάδες. Και ένα από τα προβλήματα που πάμε να λύσουμε είναι ότι υπάρχει ενιαίοι κανόνες. Αυτό αφορά βέβαια το από εδώ και πέρα. Τώρα, ό,τι περιπτώσεις ειδικές υπάρχουν, θα δούμε πώς μπορεί να αντιμετωπιστούν. Εγώ θέλω να σας κάνω το εξής σχόλιο όμως κι εγώ. Βέβαια. Αυτά τα μέτρα παίρνουμε είναι αναγκαστικά. Η ριζική λύση του ασφαλιστικού δεν μπορεί να υπάρξει παρά μόνο σε ένα πλαίσιο ανάπτυξης, μείωσης της ανεργίας, ούτως ώστε να έχουμε εισφορές και από εργαζόμενους και από εργοδότες και ταυτόχρονα με τις ενοποιήσεις και τις εξοικονομίες που θα κάνουμε να μπορέσουμε να βγουν μπροστά. Το δεύτερο σχόλιο που θέλω να κάνω, επειδή τότε συμμετείχα και στο Συμβούλιο της Ευρώπης, αυτό που ζούμε τώρα είχε προβλεφθεί από πολλούς, μεταξύ των οποίων και του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δηλαδή, θυμάμαι μια απόφαση του 2012 του Συμβουλίου της Ευρώπης που έλεγε: το Συμβούλιο της Ευρώπης δεν είναι μόνο την Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι, είναι με τα δικαιώματα του ανθρώπου. Έλεγε ότι με την παρατεταμένη λιτότητα που εφαρμόζεται στην Ελλάδα, σε λίγα χρόνια η κρίση θα μεταφερθεί στο ασφαλιστικό σύστημα. Δηλαδή, επαναλαμβάνω ότι είμαστε παγιδευμένοι σε ένα φαύλο κύκλο από τον οποίο πρέπει να βγούμε. Και ελπίζω ότι η πρώτη αξιολόγηση, εφόσον κλείσει, θα είναι η αρχή
του τέλους αυτής της περιπέτειας. Επειδή συμφωνούμε απόλυτα για την απασχόληση, γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος υγιούς χρηματοδότησης του ασφαλιστικού, δεν εξετάζεται. Παίρνουμε 6-7 δισεκατομμύρια από το νέο ΣΕΣ, ΕΣΠΑ, νέο ΕΣΠΑ, ΣΕΣ που λέγεται τώρα, την περίοδο 14-20, μια επταετία, ένα δις περίπου το χρόνο, για τον κοινωνικό τομέα, για την απασχόληση. Και πολλά από αυτά τα χρήματα πάνε σε προγράμματα κατάρτισης, εξειδίκευσης. Χρήσιμα είναι για αυτά, αλλά όχι ενδεχομένως σε τόσο μέγεθος. Δεν θα μπορούσαμε να συμπληρώσουμε αυτό το ποσό και με κάτι ακόμη από τους πόρους του Juncker, από την Τράπεζα Επενδύσεων και να κάνουμε ένα αξιοπρεπές πακέτο 1,5 δις το χρόνο, εκ των οποίων τα μισά από αυτά τα χρήματα να πηγαίνουν από τις Βρυξέλλες, από τις κοινωνικές χρηματοδοτήσεις, στον ΟΑΕΔ και από τον ΟΑΕΔ να επιδοτεί ο ΟΑΕΔ απευθείας τις ασφαλιστικές εισφορές και όχι τον εργοδότη, έτσι ώστε ο εργοδότης που απασχολεί κάποιον στη μαύρη απασχόληση να τον εμφανίσει στο φως της ημέρας και να έχει έσοδα το ΙΚΑ. Τώρα μου θυμίζετε κάτι που είχαν πει προεκλογικά και τότε είχα δεχτεί και κριτική, ότι μιλούσαμε τότε για ένα πρόγραμμα 5 δις σε ορίζοντα τετραετίες για 300.000 εργασίες. Αυτό που μου λέτε είναι αυτό το πράγμα. Γιατί το κάνετε? Το κάνουμε στο μέτρο που το επιτρέπουν οι πόροι που έχουμε. Και ευελπιστούμε με την όποια αναθεώρηση θα γίνει στο ΕΣΠΑ να αυξήσουμε τους πόρους. Και το κάνουμε όχι μόνο γιατί υπάρχει η ανάγκη να βρούμε έστω και προσωρινές λύσεις στην ανεργία, αλλά διότι έχουμε εκτιμήσει με αυτόν τον τρόπο το 42% των χρημάτων επιστρέφει στο δημόσιο. Δηλαδή, όταν παίρνει ένας μισθωτός, ένας εργαζόμενος, ένας άνεργος, γίνεται εργαζόμενος και παίρνει ένα μισθό, αν υπολογίσουμε την ασφαλιστική εισφορά που πληρώνει, τις πολλαπλασιαστικές επιπτώσεις που έχει, είναι πολύ θετικές. Άρα, είναι, αυτό που λέτε είναι η κατεύθυνσή μας, η ποσότητα όμως και το εύρος εξαρτάται από όλα αυτά τα οποία είπαμε πριν. Και πριν πάμε στο διάλειμμα, κύριε Δραγασάκη, θέλω να σας ρωτήσω από την αξιολόγηση, εντός εισαγωγικών, αν μου επιτρέπετε το ρήμα, δώσατε το ασφαλιστικό, δώσατε τους φόρους, με την προοπτική ότι θα κρατήσετε τα κόκκινα δάνεια. Για τα κόκκινα δάνεια, για την πρώτη κατοικία, έχουμε μια μίνιμουμ συμφωνία για να κρατηθεί κάτι, να πάει κάτι για αργότερα, γιατί υπάρχει. Έχετε και πολιτικούς φίλους, πολιτικούς συμμάχους που ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ γιατί λέγαν συσάχθεια, άρα θα ανακουφιστεί κάπως ο οικογενειακός μου προϋπολογισμός μετά τη μείωση του μισθού και τη σύνταξη που δεν μπορώ να πληρώσω το δάνειο και τώρα αδυνατούν. Επιτρέψτε μου όμως κάτι να πω εδώ. Είπατε δώσαμε το ασφαλιστικό. Εντάξει, εντός εισαγωγικών το είπα. Δυστυχώς κύριε Μέγα, είναι δικό μας πρόβλημα το ασφαλιστικό. Είναι δικό μας πρόβλημα και είναι θέμα, όπως είπατε, και είναι με ουρές, που έχουν βάθος. Τα έχουμε μελετήσει και εσείς και εμείς αυτά τα θέματα. Τι διαχείριση έγινε των αποθεματικών από παλιότερα. Μέχρι και πρόσφατα. Άρα θέλω να πω βεβαίως, το μείον τώρα είναι ότι κάνουμε πράγματα υπό καταναγκασμό που μερικές φορές πάνε να μας επιβάλλουν και τον τρόπο που θα τα κάνουμε. Και έρχονται και αθρηστικά των προηγουμένων. Ναι. Όταν έχουν ληφθεί 60 δις μέτρων, γενικά, τα δηλαδή, 6 δις είναι πολλά. Χωρίς να θέλω εγώ να εξοραίσω αυτό το οποίο έγινε με τη συμφωνία, πρέπει να πω ότι αν δούμε προσεκτικά, η συμφωνία που κάναμε έχει πρώτον μία κατηγορία μέτρων που έτσι κι αλλιώς έπρεπε να τα πάρουν και δεύτερον έχει μια δεύτερη κατηγορία, είναι προσαρμογές που έπρεπε να τις κάνουμε ως μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης σε διάφορους τομείς και έχει βέβαια και μια κατηγορία η οποία είναι μέτρα της γνωστής λογικής και το χειρότερο είναι ότι δυστυχώς, αυτό είναι το πιο αρνητικό, έχουμε αυτό το σύστημα εποπτείας το οποίο διεκδικεί να έχει άποψη όχι στο στόχο 1% να βρούμε χρήματα αλλά να έχει άποψη. Και το 1% από πού θα το βρούμε. Και είδατε το μέτρο που είπατε και εσείς ότι πιέζουν κάποιοι. Να μειώσουμε, λέει, το αφορολόγητο. Δηλαδή να προσπαθήσουμε να πάμε προς τα κάτω το βάρος. Λοιπόν, αυτή πάντως είναι η εικόνα. Αν θέλετε, επαναλαμβάνω. Και τα στεγαστικά δάνεια υπάρχει. Α, βεβαίως. Τα κόκκινα. Με τα στεγαστικά δάνεια. Όχι. Όχι το ΜΜΕ, αυτά θα εξεταστούν. Με τα κόκκινα δάνεια. Και των κομμάτων. Με τα κόκκινα δάνεια. Πρέπει να σας πω το εξής. Πρώτον, υπάρχει. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Λέω το πρόβλημα και για το τραπεζικό σύστημα. Και για τους πολίτες και για τις τράπεζες. Βέβαια. Δηλαδή, όταν η τράπεζα υπάρχει για να παίρνει καταθέσεις και να δίνει δάνεια. Σήμερα δεν υπάρχει αν η τράπεζα στην Ελλάδα. Αν τράπεζα στην Ελλάδα σήμερα. Αν η τράπεζα δεν μπορεί να δίνει δάνεια, θα το πω χειρότερα, δεν είναι τράπεζα. Είναι άδειο κέλυφος. Ναι. Θα το λέω άρα, εγώ, αλλά το θέμα είναι πώς οι τράπεζες να ξαναγίνουν τράπεζες και μάλιστα να λειτουργούν με σωστότερο τρόπο από ό,τι παλιά. Και πώς από εδώ και πέρα θα έχουμε νέα κόκκινα. Ένα μέτρο λοιπόν σε αυτό, μία κατεύθυνση είναι πρέπει να μειωθούν τα κόκκινα δάνεια. Πρέπει να μειωθούν. Με ρυθμίσεις, με διαγραφές, με οτιδήποτε. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά, εμείς είχαμε προτείνει στην αρχή, αν θυμάστε, το λέγαμε και προεκλογικά, το προτείναμε και στη διαπραγμάτευση. Για να επιταχύνουμε αυτή τη διαδικασία, είχαμε πει να υπάρξει ένα ενδιάμεσο φορέα.
Δηλαδή να μπορούν να αγοραστούν δάνεια ή να μεταφερθούν δάνεια από τις τράπεζες μαζικά, να πάνε σε ένα φορέα ο οποίος αυτός θα έχει την ευφιέρεια να κάνει επεξεργασίες, να διαμορφώσει διάφορα κριτήρια, ενδεχομένως να μπορεί και ο φορέας αυτός να δανειστεί για να τα διαχειριστεί. Μας τότε τα απέρριψαν όλα αυτά, μπήκαμε σε μια λογική επιμένω να υπάρξει μια αγορά δανείων. Σε αυτή τη διαδικασία τώρα εμείς, ο κύριος Σταθάκης που έχει την ευθύνη, έχουμε θέσει ως ένα θέμα ότι δεν πρέπει να υπάρξει αυτό για την πρώτη κατοικία. Δεύτερον, δεν πρέπει να υπάρξει για τους επαγγελματίες που έβαλαν υποθήκη την κατοικία για να πάρουν επιχειρηματικά δάνεια. Και βάζουμε κάποια όρια στα άλλα. Υπάρχει το αντεπιχείρημα τώρα, για τα άλλα λέω τα επιχειρηματικά κλπ., ότι μας λένε πολλοί ότι αν υπάρχει ένα καθεστώς προστασίας ή ρύθμιση του δανείου όταν το έχει η τράπεζα, το ίδιο θα υπάρξει και όταν δεν το έχει η τράπεζα. Ναι. Δεν συμφωνούμε, διότι θέλουμε η σύγκρουση εδώ είναι εξής. Αν η ρύθμιση των δανείων, μιλάω τα επιχειρηματικά, θα γίνει με μακροχρόνιους και αναπτυξιακούς στόχους και κριτήρια ή θα γίνει με κριτήρια βραχυπρόθεσμου κέρδους. Η πώληση των δανείων μας ανησυχεί ότι μπορεί να επιτρέψει διαχείριση των δανείων με κριτήρια βραχυπρόθεσμα. Και εμείς δεν θέλουμε να χάσουμε παραγωγικό δυναμικό, απασχόληση κλπ. Έχετε αποκλείσει αυτό, κύριε Δραγασάκη, κάποιος ο οποίος έχει τα δάνεια στην Ελλάδα και τα κεφάλαια στο εξωτερικό, τα assets στο εξωτερικό, να έρθει από την πίσω πόρτα με ένα fund και να αγοράσει τα δάνειά του στο 1/10. Αυτό είναι ένα θέμα που όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, κυβέρνηση, Τράπεζα Ελλάδας κλπ. Θα πρέπει να διασφαλιστεί. Αυτά που μου λέτε είναι κομπίνες. Ναι. Εγώ θα σου πω. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται. Ναι. Στον καπιταλισμό και ειδικά στην Ελλάδα. Και ειδικά στην Ελλάδα. Αυτό λοιπόν που έχει σημασία να πούμε είναι ότι υπάρχει μια άτυπη, ας το πω έτσι, συμφωνία, αλλά ισχυρή και ως άποψη, ότι εφόσον μιλούμε για επιχειρηματικά δάνεια, εάν για οποιοδήποτε λόγο ο παλιός μέτοχος δεν βάζει καινούργια χρήματα, δεν θα πάρει καινούργιο δάνειο, ούτε καν ρύθμιση του παλιού δανείου. Και αυτή είναι η περίπτωση για ορισμένες επιχειρήσεις μέσω ενημέρωσης. Εάν δεν βάλουν το χέρι στη τσέπη ή αν δεν φέρουν λεφτά από το εξωτερικό που τα έχουν, δεν υπάρχει περίπτωση, εμείς τουλάχιστον, να το αφήσουμε έτσι. Δεύτερο, εάν ο υφιστάμενος μέτοχος δεν θέλει να βάλει, δεν εμπιστεύεται ο ίδιος την εταιρεία του, αυτό σημαίνει, τότε λέμε ότι οι τράπεζες πρέπει να αναζητήσουν νέους μετόχους. Ναι. Και αυτό σημαίνει βεβαίως και αλλαγή της διοίκησης κλπ. Εντάξει, δεν θα επιμείνω πάνω σε αυτό, γιατί πρέπει από την άλλη πλευρά να σκεφτόμαστε και τα χρήματα των καταθετών και των φορολογουμένων. Ακριβώς. Που ανακεφαλαιοποίησαν τις τράπεζες. Και ιδίως οι διαγραφές χρεών πρέπει να ελέγχονται μία προς μία. Διότι αυτά τα μέτρα θα τα ψηφίσετε πριν την αξιολόγηση, η ένδειξη της καλής θέλησης, ή θα περιμένουμε την ολοκλήρωση τη σφραγίδα στο Eurogroup 22 Απριλίου και μετά θα ψηφιστούν? Αυτό είναι μέρος της διαπραγμάτευσης. Εμείς θα θέλαμε ήδη να είχαμε ψηφίσει τα μέτρα στα οποία, ας πούμε, φαίνεται να υπάρχει μια συμφωνία. Δεν έχουμε δηλαδή εμείς κίνητρο ή λόγους να τα καθυστερούμε τα μέτρα. Κύριε Δραγασάκη, τώρα θέλω να πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, να πάρουμε μια ανάσα. Εσείς να συνεχίζετε να στέλνετε τα μηνύματά σας στο